λαχανόπιτα νιάτων. 800 γραμμάρια καθαρό βάρος από ανάμεκτα χορταρικά. Σέσκουλο, σπανάκι, τσουκνίδα, άνηθο, μαρούλι, αντίδι, δυόσμο, κρεμμυδάκι. 500 γραμμάρια φέτα ή μίξη από 400 γραμμάρια φέτας και 100 γραμμάρια ρεγκάτου ή κεφαλογραβιέρας. 300 ml ελαιόλαδο. Υλικά για το φύλλο. Μισό κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. 2 κουταλιές της σούπας ξύδι λευκό. 230 με 250 ml νερό. Σε ένα μικρό μπολ βάζετε 4 με 5 κουταλιές αλεύρι και με αυτό θα πασπαλίζετε τα φύλλα κατά τη διάρκεια του ανοίγματος. Ξεκινάμε να φτιάχνουμε το ζυμάρι για τα φύλλα. Σε ένα μπολ βάζουμε το αλεύρι και το αλάτι και ανακατεύουμε. Προσθέτουμε το ελαιόλαδο και το ξύδι. Αρχίζουμε να προσθέτουμε σιγά σιγά το νερό και να ζυμώνουμε με τα δάχτυλά μας. Θέλουμε η ζύμη να είναι αρκετά σφιχτή και λία. Ακριβής ποσότητα νερού δεν υπάρχει, γιατί αυτή εξαρτάται από το ίδιο το αλεύρι. Ζυμώνουμε για ένα περίπου λεπτό με τις παλάμες μας στο ζυμάρι σε μια σταθερή επιφάνεια. Αυτό θα βοηθήσει να γίνει η ζύμη λία. Βάζουμε το ζυμάρι πάλι στο μπολ. Σκεπάζουμε με μια βαμβακερή πετσέτα και το αφήνουμε εκεί μέχρι να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Με μαχαίρι κόβουμε τα λαχανικά σε πάχος 1 εκατοστού. Ρίχνουμε στο μείγμα περίπου το μισό ελαιόλαδο. Τριματίζουμε τη φέτα με τα δάχτυλά μας και την προσθέτουμε στα κομμένα χορταρικά. Προσθέτουμε και το άλλο τυρί αν το χρησιμοποιήσουμε. Προσθέτουμε μπόλικο πιπέρι και ανακατεύουμε καλά. Αφήνουμε την έτοιμη γέμιση στην άκρη. Ξεκινάμε τη διαδικασία των φύλλων. Κόβουμε με μαχαίρι τη ζύμη σε 3 κομμάτια. Σε 2 μεγαλύτερα ίσα μεταξύ τους και σε ένα μικρότερο. Κάνουμε τα κομμάτια της ζύμης μπαλίτσες με τα χέρια μας. Σε μια σταθερή επιφάνεια όπως είναι το τραπέζι ή ο πάγκος της κουζίνας, ρίχνουμε πολύ λίγο αλεύρι, ίσα να πασπαλίσουμε την επιφάνεια που θα ανοίξουμε το φύλλο. Τοποθετούμε την μπάλα της ζύμης στην αλευρωμένη επιφάνεια εργασίας και με τον πλάστη αρχίζουμε να πιέζουμε σιγά σιγά στην αρχή, ώστε η μπάλα να γίνει δίσκος. Κατά τη διάρκεια της διαδικασίας προσθέτουμε και λίγο αλεύρι, ώστε να μην κολλάει η ζύμη στον πλάστη. Ανοίγουμε το φύλλο προσεκτικά. Προσπαθούμε όσο γίνεται το φύλλο να είναι στρογγυλό. Λαδώνουμε καλά ένα ρηχό ταψί κουζίνας. Απλώνουμε πάνω το πρώτο φύλλο που φτιάξαμε. Ραντίζουμε με μπόλικο ελαιόλαδο. Αυτό που περίσσεψε από τη γέμιση των χορταρικών. Συνεχίζουμε με τη διαδικασία για το δεύτερο φύλλο. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Απλώνουμε και το δεύτερο μεγάλο φύλλο στο ταψί. Ραντίζουμε ξανά με ελαιόλαδο. Απλώνουμε τη γέμιση των χορταρικών. Ισιώνουμε με ένα κουτάλι, ώστε να έχουν περίπου το ίδιο πάχος παντού. Αν δούμε πως είναι κάπως στεγνά, προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο ακόμη. Διπλώνουμε τα τμήματα του φύλλου που περισσεύουν από το ταψί, έτσι ώστε να καλύψουμε όσο δυνατόν μεγαλύτερη επιφάνεια της πίτας. Ραντίζουμε ξανά με ελαιόλαδο. Ανοίγουμε το τρίτο και μικρότερο φύλλο. Αυτό υπολογίζουμε να έχει περίπου μέγεθος όσο η επιφάνεια του ταψιού. Το απλώνουμε πάνω στην πίτα. Συνήθως υπάρχουν τμήματα που περισσεύουν. Τα τμήματα αυτά τα κόβουμε, σηκώνουμε προσεκτικά το τελευταίο φύλλο, απλώνουμε τα μικρά κομματάκια πάνω στην πίτα
σκεπάζουν ξανά. Προσθέτουμε ελαιόλαδο και το απλώνουμε καλά με τα δάχτυλά μας σε όλη την επιφάνεια της πίτας. Χαράσουμε κομμάτια με ένα κοφτερό μαχαίρι. Ραντίζουμε με τα χέρια μας λίγο νερό πάνω στην πίτα. Ψήνουμε την πίτα σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 με 190 βαθμούς στις αντιστάσεις. Όταν δούμε πως η πίτα έχει ροδίσει καλά, είναι έτοιμη. Βγάζουμε το ταψί από το φούρνο και αφήνουμε την πίτα να σταθεί για 5 με 8 λεπτά. Κόβουμε σε κομμάτια και σερβίρουμε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.